που έχουν περάσει αυτά τα 50 χρόνια από το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας. Θα ήθελα αυτή τη στιγμή να καλέσω στο βήμα τον Δήμαρχο, τον κύριο Ταγκαλή, να κάνει ένα χαιρετισμό και τις βραβεύσεις. Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους. Καταρχάς θέλω να καλωσορίσω τους φιλοξενούμενους που έχουμε στην πόλη μας, στο Δήμο μας, το Σύλλογο Μικρασιατών και Σαριανής. Ένα χειροκρότημα θα ήθελα για το Σύλλογο και το Πολιτιστικό Σύλλογο από τη Λαμία ο Πίγασος. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Πρόεδρε, θα μου επιτρέψει από δύο κουβέντες. Τα 50 χρόνια είναι μια σημαντική ημερομηνία για το Σύλλογο, γιατί είναι ο μεγαλύτερος σύλλογος της πόλης, της Άμβισσας. Έχει πολύ μεγάλη ιστορία, δεν περιορίζεται μόνο στα χορευτικά. Έχει μια πολυσχηδή παρουσία σε όλες τις πολιτιστικές δραστηριότητες του τόπου μας. Ένας πολύ δυναμικός σύλλογος. Είναι ένας σύλλογος που αγκαλιάζει τους νέους, τους μοιεί στα μυστικά της πόλης, στην ιστορία, στον πολιτισμό, στη λαογραφία. Χαιρόμαστε που συνεργαζόμαστε μαζί σας όλα αυτά τα χρόνια, όλες οι δημοτικές αρχές διαχρονικά, και θέλω να δώσω θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσοι στήριξαν το Σύλλογο διαχρονικά, εννοώντας τα διοικητικά συμβούλια, αφού πέρασαν σημαντικές προσωπικότητες από την πόλη της Άμβισσας, και φυσικά σε όλους τους χοροδιδάσκαλους που έδωσαν τον καλύτερο εαυτό. Θερμά συγχαρητήρια σε εσάς, σαν νέο διοικητικό συμβούλιο. Είμαι σίγουρος ότι το έργο σας θα συνεχιστεί και θα γίνει ακόμα καλύτερο, και εύχομαι και στα επόμενα 50 χρόνια να είμαστε εδώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις μας. Να έρθει στο βήμα η κυρία Κορνέλου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το που με κάνετε. Λίγο τουλάχιστον 50 χρόνια στην Άμβισσα, αλλά ήμουν τα ιδρυτικά στελέχη του Πολιτιστικού Κέντρου Άμβισσας και του χορευτικού. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ντουρντουρέκας, ο Πάτερ Ντουρντουρέκας, να έρθει στο βήμα. Και εγώ με τη σειρά μου ένα ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνει στο Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας, και για να μην κουράζω, ένα παραδοσιακό τραγούδι λέει «Λύσουμε μαλαματένια, στάζεις κρύο νερό». Αυτά τα χρόνια η δύση μαλαματένια είναι τα παιδιά, και κοντά σε αυτά τα παιδιά συνεχίζονται τα υπόλοιπα μέλη και οι χορευτές. Εύχομαι ολόψυχα μέσα από την καρδιά μου να είναι πάρα πολύ πολλά έτη, να περάσουν, όπως είπε και ο Δήμαρχος, τα 100 χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ο επόμενος να έρθει ο κύριος Δημήτρης Μήτας στο βήμα. Μπορώ. Αυτό είναι στο αγαπημένο μας δάσκαλο που δεν ξέρω τι άλλο να πω. Είναι από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Θα μου επιτρέψετε λίγο χρόνο, όταν έρθει ο τότε πρόεδρος Μιχάλης Αναγνώστου να μου προτείνει να λάβω χώρο διδάσκαλο στην Άμμισα, δίδασκασε πολυπληθή χορευτικά στην Ιδρία και στη Δεσφίνα. Του λέω, πρόεδρε, είναι βαριά η φανέλα του Ποκουφού. Δεν ξέρω αν θα ανταποκριθώ με 3 χορευτικά. Πάρε με, αλλά δοκίμασέ με. Δόξα τω Θεώ, με το αυστηρό βλέμμα του Συλλόγου και του Συμβουλίου, πέρασα τις εξετάσεις, συνέχισα 15 χρόνια. Το αυτοκίνητο πήγαινε μόνο του στην πρόβα. Ούτε θυμάμαι πόσα χιλιάδες εξάρια και τοδικάρια μετρήσαμε για φιγούρες και για χορούς βήματα. Τέλος πάντων, πιστεύω να έβαλα ότι εγώ με τον Ιδρώτα και την αγάπη μου στο χορό να πρόσφερα, ίσως μπορούσα και παραπάνω. Κανένας δεν ξέρει πόσο μπορεί να φτάσει η αγάπη ενός χοροδιδάσκαλου και η προσφορά του είναι ατελείωτη, πιστέψτε με. Έτσι δεν τελειώνει, γι' αυτό εύχομαι στους χοροδιδασκάλους, τους εν ενεργεία και όλους να συνεχίσουν από εκεί που είναι και να συνεχίσουν κι άλλο. Και όταν ακούω εγώ πολιτιστικό κέντρο Φωκίδας, τώρα η ζωή μου είναι σε άλλη πόλη, να ξέρετε πάντα γεννήθηκε το μυαλό μου, η ψυχή μου, η καρδιά μου με λεβεντόπερα φουστανινοφόρους και όμορφες βλαχοπόλεις δρομελιώτισσες. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Ιωάννου Αντώνη. Ασφαλώς δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάρω το μικρόφωνο από 2 κουβέντες, όσοι με ξέρετε. Μου αρέσει να μιλάω στο μικρόφωνο. Ήταν ένα πρωινό, είχα διοριστεί στο Λιδωρίκι καθηγητής, γυμναστής. Δέχομαι ένα τηλεφώνημα, μου λέει από την άλλη άκρη του τηλεφώνου, είμαι ο Χριστολιάς ο Καμπεράκης, ο δήμαρχος της Άμμισας και θέλουμε να συναντηθούμε. Εγώ δεν ήξερα τα κοινά, το τι υπήρχε εδώ πέρα στην πόλη ή γενικά στην περιοχή. Τέλος πάντων, ήρθα, συναντήκαμε στο γραφείο του, ήταν εδώ πέρα πάνω, όχι με αυτή τη μορφή, με άλλη μορφή, η Δημαρχία, και μου λέει πρέπει να φτιάξουμε ένα χορευτικό. Οργανώσαμε, φτιάξαμε ένα πολιτιστικό κέντρο, το ονομάσαμε Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας και θέλουμε να φτιάξουμε και ένα χορευτικό. Ξέρανε, εγώ χορεύα στο Λύκειο Λίδων του Βόλου, ήμουν ο γυμναστής, ξέρανε ότι είχα σχέση με το παραδοσιακό χορό. Του είπα, Δήμαρχε, θα κάνουμε την προσπάθεια και θα δούμε. Ξεκινήσαμε λοιπόν, κάναμε την προσπάθειά μας, εδώ που είναι τώρα ο Πακαλόγατος. Στη βιοθήκη, κάτω εδώ πέρα που είναι η αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Εκεί που είναι 3 όλα που πουλάει εδώ στην Εθνικής Αντίστασης. Γυρίσαμε πολλά κτίρια προκειμένου να βρούμε, να σταθούμε κάπου, να κάνουμε τις πρώτες μας. Τέλος πάντων το καταφέραμε. Μας έλειπε κάτι όμως, λείπαν οι στολές. Δεν είχαμε πολλές στολές ώστε να μπορέσουμε, είχαμε μόνο μία στολή της βλάχας εδώ της περιοχής. Καταφέραμε, βρήκαμε στολές από την Αράποβα. Φτιάξαμε δηλαδή ένα γκρουπάκι 6 και 6 άτομα, 12, όπως είπε και ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Μήτας. Μετρούσαμε συνέχεια 6 και 6, προσπαθούσαμε να βρούμε άτομα να συμπληρώσουμε. Δεν υπήρχαν αγόρια που να θέλουν να μπουν στο χορό. Καταφέραμε με μια επιχορήγηση από το Δήμαρχο μαζί με την κυρία Λίλη Καμπεράκη, γυρίσαμε τη μισή Ελλάδα να βρούμε ανθρώπους που να μπορέσουν να μας ράψουν παραδοσιακές στολές. Βρήκαμε, τα καταφέραμε. Κάναμε 2 στολές, μια νησιώτικη αν δεν κάνω λάθος και μια θρακιώτικη. Τέλος πάντων καταφέραμε, βγήκαμε και εκτός Άμμισας και χορεύαμε.
πλαισιώναμε πανηγύρια εδώ στην περιοχή που μας καλούσαν άλλοι πολιτιστικοί συλλογοί. Τέλος πάντων, πήγαμε καλά. Εγώ δεν κράτησα τα χρόνια που κράτησε ο Δημήτρης ο Μίτας, 15 χρόνια, αλλά τα 6 χρόνια, 6-7, ήμουνα παρόν σαν δάσκαλος του χορευτικού και θεωρώ ότι πήγαμε καλά. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια και να τους ευχαριστήσω σε όλους τους δασκάλους του χορού που ήρθαν μετά από μένα, να το πω έτσι, μια και εγώ ήμουν ο παλιότερος στη διαδρομή αυτή. Όπως τους βλέπω τώρα κάθονται εδώ πέρα, το Γιάννη τον Κούλτα, τον Παπανίκο, τον Δημήτρη τον Μίτα, τον Θήμη τον Κατσίμπρα, τον Βασίλη τον Τζιούρι που τον βλέπω εκεί πέρα πιο πίσω και όποιον άλλον, τον Δημήτρη, πού είναι, τον Δημήτρη τον Τόσκορη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κρατήσατε ψηλά τη σημαία της ελληνικής παράδοσης και σε αυτή την πόλη και να ευχαριστήσω όλους που βρεθήκατε εδώ πέρα σήμερα σε αυτή την όμορφη εκδήλωση που κάνει το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας. Και εσάς σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Κατσίμπρα του Θεμιού. Καλησπέρα και από μένα. Είναι γνωστό ότι η δημοτική μας μουσική δεν έχει σύνορα. Αντίθετα, από κάθε άλλη πολιτική μας φέρνει σε φιλία και επικοινωνία. Από όλο αυτό τον ανεξάρτητο πλούτο των χορών και των τραγουδιών πήραμε ένα μικρό δείγμα και αυτό οφείλεται σε όλους τους δασκάλους που περάσαν από το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας. Εύχομαι το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας να αντακατοστήσει και να είναι πάντα πρωτοπόρος στα πολιτιστικά δρόμενα του τόπου μας. Θα ήθελα από την πλευρά μου αυτό το βραβείο να τα αφιερώσω σε όλους τους χορευτές και χορεύτριες και τους μουσικούς οι οποίοι δεν είναι πια μαζί μας, όμως πιστεύω ότι από εκεί ψηλά που βρίσκονται σίγουρα μας βλέπουν και χαίρονται και χορεύουν μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Να καλέσουμε στο βήμα και την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Σεγδίτσα Μπονίρ Χρυσούλα, για να κάνει και αυτή κάποια βράβευση και να έρθει ο κύριος Τσιούρη Βασίλειος. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ και εγώ το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας για την τιμή που με έκανε. Εύχομαι καλή συνέχεια στις εκδηλώσεις, καλή επιτυχία και μετά από 50 χρόνια να είστε πάλι εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους συλλόγους οι οποίοι τιμάνε σήμερα την πόλη μας και το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας. Και επίσης να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όσους συνέβαλαν όλα αυτά τα χρόνια στη δημιουργία του Πολιτιστικού Κέντρου, για την προσφορά τους και στο Πολιτιστικό Κέντρο, αλλά και για την προσφορά τους στη διατήρηση της παράδοσης και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Αυτή η βράβευση βέβαια σήμερα είναι πολύ μικρή, αλλά μεγάλη είναι η αγάπη μας και η εκτίμηση στα πρόσωπά τους. Ευχαριστώ πολύ. Να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Γκούλτα Ιωάννη για την βράβευση.
για μένα είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη χαρά, δηλαδή αισθάνομαι πολύ συγκίνηση μετά από τόσα χρόνια, γιατί ξέρετε όταν ξεκίνησα εγώ σαν χορευτής, ήρθα από την ΙΤΕΑ και φυσικά έρχομαι εδώ, μου είχαν πει για το χορευτικό, το 87, μόλις τελείωσα το Λύκειο. Και βρίσκω μπροστά μου το δάσκαλο που ήταν στο χορευτικό, τον Αντώνη τον Ιωάννη, τον οποίο τον είχα καθηγητή στο γυμνάσιο Ζικής Αγωγής. Πραγματικά καταλαβαίνετε ότι, όπα λέω, ωραία, εδώ είμαστε. Ξεκίνησε για πολύ λίγο όμως, γιατί μετά τον αντικατέστησε για κάποιο λόγο που δεν ξέρω. Προφανώς, ίσως επειδή ήταν αυτό που είπε πριν, ότι ήταν πολλά χρόνια εδώ, δηλαδή έδωσε αυτό που ήταν να δώσει. Πριν τη σκητάλη ο Θέμης ο Πατσίπρας, από τον οποίο έμαθα πάρα πολλά πράγματα και τον ευχαριστώ γι' αυτό, γιατί από το Θέμη δεν έμαθα μόνο χορούς, έμαθα και κάποια σημαντικά που ο κύριος δεν το ξέρει, κάποιες λεπτομέρειες που με βοήθησαν αργότερα. Φυσικά συνεχίστηκε αυτό με τον Βασίλη τον Τζιούρ μετά, τον είχα και εκείνο μας δάσκαλο για λίγο και έμαθα και από εκείνον πράγματα. Βέβαια, όλα αυτά την πορεία, πριν έρθω εδώ, έμαθα πράγματα και ξεκίνησα από την Λουκία την Κατανά, που ήταν η πρώτη μου δασκάλα, που εκείνη με έκανε να αγαπήσω τον παραδοσιακό χορό. Φυσικά εδώ προχώρησα παρακάτω, έμαθα πάρα πολλά πράγματα και φυσικά, τι να σας πω, προχώρησα στην Αθήνα. Καταλαβαίνετε ότι εκείνη την περίοδο, νομίζω 95-98, αν δεν κάνω λάθος, ερχόμουν από την Αθήνα εδώ κάθε 15, κάναμε κάποιες εκδηλώσεις, κάναμε και ένα παραδοσιακό γάμο θρακιώτικο. Καταλαβαίνετε εδώ στην Άμπτισσα θρακιώτικο γάμο. Τέλος πάντων, πέρασα πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Είναι ιδιαίτερα συγκινητικό αυτό να έχεις, να σε βραβεύουν, να είσαι μαζί με τους δασκάλους σου και κάποιοι από τους δασκάλους μου να ήταν και μαθητές μου, γιατί παρέμειναν και με βοήθησαν σε όλες τις παραστάσεις. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ το Πολιτιστικό Κέντρο Φωκίδας, να συνεχίσετε έτσι. Προσφέραμε, κάναμε δουλειά και μαζί και με όλους τους υπόλοιπους. Να είστε γεροί, δυνατοί και όποτε βρίσκομαι, λέω για την Άμφισσα και ξέρει και το χορευτικό και για την ΙΤΕΑ. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα, σας ευχαριστώ. Να είστε γεροί και δυνατοί, να προχωράτε και στα 100, όπως είπαμε. Ευχαριστώ πολύ όλους. Τελευταία βράβευση, να καλέσουμε τον κύριο Ντόσκορη Δημήτριο στο βήμα. Ιδιαίτερη συγκίνηση. Τι να πω εγώ, έχουν πει όλοι οι προνήσαντες. Τους περισσότερους από τους οποίους τους είχα διδασκάλους. Από τον καθένα έμαθα διαφορετικά και πολύ σημαντικά πράγματα, όχι μόνο για το χορό, γενικά για την παρουσία. Γι' αυτό είμαι πολύ συγκινημένος πραγματικά, γιατί έχω και αρκετά χρόνια στην πλάτη. Ίσως είμαι ο ακροβιότερος από το 2003, συνεργασία με τα παιδικά χορευτικά του ομίλου και κατόπιν δάσκαλος στους ενήλικες του Πολιτιστικού Κέντρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που γίνεται σήμερα εδώ και εμένα με τιμά ιδιαίτερα όλο αυτό, γιατί ήμουν ενεργεία. Όλοι οι προλαλήσαντες είχαν περάσει, πρόσφεραν πολύ σημαντικά πράγματα για τον τόπο, για το χορό, για την παράδοση και αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο, το οποίο το μάθα πριν μερικές μέρες, ότι θα βοηθώ παρότι με την ενεργεία. Γι' αυτό και είναι ιδιαίτερη η συγκίνησή μου. Τους ευχαριστώ όλους. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους έχω συνεργαστεί όλα αυτά τα χρόνια. Είναι πάρα πολλοί και αυτοί που είναι εδώ μπροστά μου, αλλά και πάρα πολλοί άλλοι που πέρασαν και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίζουμε με πολλή αγάπη για τη λαϊκή μας παράδοση του πολιτισμού. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας
Να ευχαριστήσουμε και δημόσια τους δύο συλλόγους που φιλοξενούμε σήμερα στην πόλη μας, το Πολιτιστικό Σύλλογο Πύργαος Λαμίας και το Κρατικό Σύλλογο της Αριανής, που μας έκαναν την τιμή και ήρθαν εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.